5, 6, 7, 8, 9, τόσα άτομα. It's okay. Let's go, bitches. Let's go. Fucking fans of what? Εσωτερικό γηπεδάκι. Δεν βλέπεις ουρανό και όμως είμαστε μέσα. Είναι ένα από τα πιο μοντέρνα γήπεδα όπως βλέπετε εδώ πέρα της Βίτασε. Και είναι σίγουρο θα περάσουμε τέλεια. Το μάτς είναι ψιλοντέρμπι, οπότε θα υπάρχει πολλής κόσμος. Θα σπάσουμε. Σκορ και το πανηγύρι αρχίζει στο Άρνεμ. Πάσα. Πάσα άλλο. But they could. Why didn't they do 2 fields? Like, I don't know. There's not only Because there's a park. I know, but the only thing for kids is that's the fucking stuff. Go! Yeah. What? It's about the fact that we had fucking fun!